Γεια, είμαι η Ραντ, αλλά το όνομά μου δεν μετράει. Είμαι ένας αριθμός και μία λέξη. Πρόσφυγας. Ήμουν πρόσφυγας πριν γεννηθώ. Ο παππούς μου διώχτηκε από την Παλαιστίνη και πήγε στη Συρία. Και τώρα εγώ από τη Συρία στην Κύπρο. 2 φορές πρόσφυγας λοιπόν. Τη μία έχασα την ταυτότητά μου. Την άλλη έχασα τη ζωή μου. Γεια, εγώ είμαι ο Ντουράν και είμαι από τη Σομαλία. Ο πατέρας μου ήταν ιερέας και η μητέρα μου νοσοκόμα. Μου άλλαξε τη ζωή ένα παιδί της ηλικίας μου, που μιλούσε την ίδια γλώσσα με μένα και είχε το ίδιο χρώμα. Ήρθε στο σπίτι μου μια μέρα και σκότωσε τους γονείς μου, αλλά εγώ ξέφυγα. Ήμουν τυχερός που έζησα. Ήρθα στην Κύπρο μόνος. Μα γύρω μου, εγώ παιδιά της ηλικίας μου, μπορεί να μιλάνε άλλη γλώσσα, να έχουν άλλο χρώμα. Αλλά αυτά τα παιδιά μου κράτησαν το χέρι. Created using Powtoon.